अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिल जाफरी और आप देख रहे हैं VOW मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। मेरे साथ एक लातिनी अमेरिका से हैं और बहुत अच्छा म्यूज़िक हम प्ले करते हैं। उनसे बात करते हैं कि वो कहां से हैं, क्या करते हैं और उनको यहां कितना अर्सा हो गया। हाय सर, वेयर आर फ्रॉम सर? I am from Peru, South America. Oh, so nice. How many you are here living here, Greece? I have a long time. I stay maybe 22 years. So Greek. In Greece. Okay, yeah. You speak Greek? Yes, yes, yes. Oh, so nice. Πόσο χρόνο είναι η Ελλάδα? 22 χρόνια. 22 χρόνια μείνει η Ελλάδα. Ναι. Σ' αρέσει η Ελλάδα? Πανέμορφη είναι. Ελλάδα Καλύτερη χώρα. Καλύτερα χώρα του Ελλάδα είναι. Ναι, βέβαια. Και κόσμος πώς βλέπει στην Ελλάδα? Πολύ ευγενική, πολύ ήσυχη, καλή, με κουλτούρα. Ναι. Ναι, αυτό είναι. Και σαν χώρα πώς βλέπεις Ελλάδα? Είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Δεν νομίζω μόνο Ελλάδα, παντού, αλλά σαν χώρα δεν έχουν λεπτά, τόσα λεπτά, αλλά η ζωή είναι το πιο σημαντικό, έχουν ζωή. Ζωή είναι. Εσύ έχει οικογένεια, παιδιά, όλα εδώ? Εδώ είμαστε, ναι. 22 χρόνια είναι πολλά χρόνια αν μένεις στην Ελλάδα, εσύ. Ναι, μένω εδώ, αλλά ταξιδεύω. Πάντα είμαι Ιταλία, Γερμανία, γυρνάω, αλλά πάντα είμαι εδώ. Πάντα είσαι εδώ. Ναι, ναι. Κοντά είναι το Πάσχα. Σωστά. Ναι. Να στείλεις κανένα μήνυμα του όλη η Ελλάδα και όλοι οι Έλληνες να στείλεις μήνυμα, κανένα τίποτα? Βέβαια, ναι. Να περάσουν πολύ καλά, με αγάπη, με όλα. Καλή Πάσχα. Καλή Πάσχα. Καλή Πάσχα. Είμαστε ένα φίλο μας εδώ, μένει 22 χρόνια Ελλάδα και μιλήσαμε πολλά πράγματα του. Ελλάδα είναι καλύτερα χώρα, όλοι κόσμος. Δεν υπάρχει όπως είναι Ελλάδα. Ελλάδα είναι πολύ καλύτερη χώρα και σ' αγαπώ πάρα πολύ Ελλάδα. Είναι κοντά το Πάσχα, χρονιά πολλά και καλό Πάσχα και καλό υγεία. Όλη η Ελλάδα.